Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Τετάρτη 4 Ιουλίου παρακολουθείτε το τοπικό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση της Πατρίδας. Παράτυπη χαρακτήρισε τη μη λειτουργία του τμήματος τουρισμού του Πανεπιστημίου Αιγαίου ο πρίτανης Πάρης Τσάρτας, μιλώντας στην τηλεόραση της Πατρίδας. Όπως είπε, το συγκεκριμένο τμήμα είναι καθόλου έτοιμο να λειτουργήσει στη Χίο χωρίς να απαιτείται κρατική χρηματοδότηση, ωστόσο και εφέτος δεν συμπεριλαμβάνεται στα μηχανογραφικά δελτία των υποψηφίων για εισαγωγή. Βλέπουμε να υπάρχουν μέσα ΤΕΗ τα οποία πέρσι είχαν μονοψήφιο αριθμό εισακτέων και το τμήμα τουρισμού, το οποίο πληρεί όλα τα δεδομένα που ο νόμος προβλέπει, είναι εκτός, δήλωσε ο πρίτανης του Πανεπιστημίου, αδυνατώντας να εξηγήσει τους λόγους για τους οποίους γίνεται αυτό. Σε κάθε περίπτωση, η Πριτανική Αρχή, όπως είπε, θα θέσει το συντομότερο δυνατό το ζήτημα στη νέα ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας, ζητώντας απαντήσεις, ενώ σε περίπτωση που δεν υπάρξουν εξελίξεις, η Πριτανική Αρχή θα κινηθεί ακόμα και δικαστικά κατά του Υπουργείου. Όσον αφορά τώρα το ζήτημα των υποδομών στοιχείο και συγκεκριμένα όσον αφορά το θέμα των ταμπάκικων, ο κύριος Τσάρτας δεν άφησε και πολλά περιθώρια αισιοδοξίας δεδομένων των οικονομικών συνθήκων, επισημένοντας ότι όλα θα κριθούν από τα αποτελέσματα της εδαφολογικής μελέτης που εκπονεί το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο και τα οποία θα δοθούν στην δημοσιότητα το φθινόπωρο. Τέλος, ο ίδιος μίλησε και για το πρόβλημα με τους μειωμένους πόρους των πανεπιστημίων που θα έχει σαν αποτέλεσμα, εάν συνεχιστεί η ίδια πολιτική από τη νέα ηγεσία του Υπουργείου, το Πανεπιστήμιο Αιγαίου να μην μπορεί να πληρώσει ούτε τους λογαριασμούς της ΔΕΗ και του ΟΤΕ. Είναι δεδομένο. Θα γίνουν ήδη στη Σύνοδο Πριτάνιων. Μιλήσαμε με τον καινούργιο Υπουργό και του είπαμε ότι θα ζητήσουμε ραντεβού αμέσως μόλις γίνουν οι προγραμματικές δηλώσεις της κυβέρνησης για τα θέματα του Πανεπιστημίου. Στο ίδιο δελτίο τύπου που ανέφερα πριν, το αναφέρουμε ως ένα ζήτημα το οποίο πλέον είναι θεσμικά παράτυπο. Δηλαδή έχει ξεπεραστεί πλέον κάθε λογική που λέει, για παράδειγμα, ότι δεν ενεργοποιείται το τμήμα διότι δεν ενεργοποιούνται τα τμήματα γενικώς των πανεπιστημίων που εκκρεμούν λόγω κρίσης. Εδώ δεν μιλάμε για τέτοιο πράγμα. Το τμήμα αυτό υπάρχει κατ' ουσίαν και με το ανθρώπινο δυναμικό του και με τη διοίκησή του και με τις αναγκαίες υποδομές του. Και δεν μπορεί να μην ενεργοποιείται αυτό. Οπότε... Εμείς που ενεργοποιούνται 14 τμήματα ΤΕΗ, πολλά από αυτά σας θυμίζω, πέρσι δεν πήραν ούτε ένα φοιτητή. Δηλαδή αυτό πλέον δεν είναι λογικό, είναι παράτυπο. Οπότε πού μπλοκάρει το όλο ζήτημα? Δεν θέλω να θεωρήσω, για να μην ειλικρινήσω, ότι υπάρχει κάποια μορφής μπλοκάρισμα το οποίο μπορεί να σχετίζεται με δόλο. Άρα για αυτό το λόγο θα δούμε τον καινούργιο Υπουργό. Ο Υπουργός, και πριν από 2 μήνες τον είχαμε δει όταν ήταν αναπληρωτής, είχε κρατήσει μια στάση θετική. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι από την περίοδο που συζητάμε μέχρι τώρα, που είναι μια κανονική κυβέρνηση, είναι ίδια τα πράγματα. Από την ώρα που υπάρχει κανονική κυβέρνηση και εκλεγμένη, θα μιλήσουμε με αυτούς και όπως επισήμανα με σαφήνεια στο δελτίο τύπου, θα κινηθούμε θεσμικά. Εν ολίγης, εάν δεν υπάρξει λύση, θα αναζητήσουμε τη λύση θεσμικά, με τον νόμο. Είναι τόσο απλό. Μάλιστα. Και στις προηγούμενες συνεντεύξεις τύπου έτσι όλοι... Είμαστε στο ακραίο όριο, το ξαναλέω. Έγινε αυτό που έγινε, εξακολουθούμε και παίρνουμε κάποια χρήματα με αυτά τα περιώνυμα δεδοκατημόρια 50% του περσινού, που είναι το μειωμένο από το προπέρσινο. Αλλά για να είμαστε ειλικρινείς, αυτό πλέον ήδη, εδώ και από την αρχή του χρόνου, επηρεάζει επί της ουσίας τη λειτουργία του Πανεπιστημίου. Όλες οι αναγκαίες οικονομίες που μπορούσαν να γίνουν έχουν γίνει, αλλά υπάρχουν κάποια όρια τα οποία πλέον είναι πεπερασμένα. Υπάρχουν πανεπιστήμια, για να σας πω συγκεκριμένα, τα οποία αυτή τη στιγμή δεν πληρώνουν τον ΟΤΕ και τη ΔΕΗ τους. Δεν είμαστε εμείς αυτό. Αλλά θα φτάσουμε. Δεν υπάρχει πιθανότητα να μην γίνει. Εάν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση, δεν θα έχουμε να πληρώσουμε λειτουργικά έξοδα. Και προφανώς από εκεί θα ξεκινήσουμε. Από ΟΤΕ και ΔΕΗ. Μάλιστα. Τώρα μέσα σε αυτό το περιβάλλον, φαντάζομαι, το να μιλήσουμε για υποδομές δεν ξέρω κατά πόσο είναι ρεαλιστικό. Και μιλάω για το θέμα να μιλήσουμε για υποδομές, γιατί σε αυτό το περιβάλλον προσπαθήσαμε τα τελευταία 2 χρόνια να κάνουμε ό,τι παραπάνω μπορούσαμε για υποδομές και οφείλω να πω ότι έχουν γίνει πολλά και σημαντικά, με προσπάθεια πολύ, με τη βοήθεια του ΕΣΠΑ. Κάναμε κινήσεις και το Πανεπιστήμιο και απέκτησε και θα αποκτήσει σοβαρές υποδομές που δεν είχε, συμπληρώνοντας ελλείψεις που είχε. Ο αυξημένος αριθμός των αιτήσεων που έχουν ήδη κατατεθεί τώρα στην Ακαδημία Εμπορικού Ναυτικού Μηχανικών της Χίου αποδεικνύει και έμπρακτα την στροφή των νέων προς τη θάλασσα και το ναυτικό επάγγελμα, με κύριο γνώμονα την επαγγελματική αποκατάσταση. Σύμφωνα με τον διοικητή της σχολής, τον κύριο Αργυράκη, οι αιτήσεις των ενδιαφερομένων ξεπερνούν τις 150, με την προθεσμία για τους υποψηφίους των πανελλαδικών εξετάσεων να λήγει την Δευτέρα, ενώ για τους υπόλοιπους υποψήφιους η προθεσμία λήγει στις 30 του Ιούλη. Σύμφωνα
με τον κύριο Αργυράκη, στην ΑΕΝ Μηχανικών της Χίου κατατίθονται οι αιτήσεις και για τη Σχολή Πλοιάρχο των Ινουσών, ενώ μεγάλος είναι ο αριθμός των ενδιαφερόμενων, όπως θα δείτε και στο ρεπορτάζ, που προέρχονται από τα γειτονικά νησιά και ιδίως από την Μυτιλήνη. Τώρα, χωρίς να είναι σε θέση να δώσει ακριβή αριθμό, αρκετοί είναι και εφέτος οι κάτοχοι πτυχίου πανεπιστημιακού τίτλου που επιλέγουν να στραφούν στην θάλασσα. Σύμφωνα με τα παραπάνω δεδομένα και σε συνάρτηση με το μειωμένο αριθμό των εισακτέων, φαίνεται ότι οι βάσεις στις ναυτικές σχολές θα κινηθούν ανωδικά, με τον διοικητή της Σχολής Μηχανικών της Χίου να επισημαίνει ότι θέμα άμεσης προτεραιότητας για τη νέα ηγεσία του Υπουργείου Ναυτιλίας όσον αφορά την ναυτική εκπαίδευση θα πρέπει να είναι η αλλαγή του κανονισμού σπουδών καθώς και η ανανέωση των συγγραμμάτων. Από πού είσαι? Από Μυτιλήνη. Ήρθες από τη Μυτιλήνη για να κάνεις χαρτιά. Ναι. Απόφοιτος φετινής χρονιάς. Πέρυσι αποφοίτησα και φέτος ξανέδωσα. Είχες περάσει κάποια σχολή? Έχω περάσει εφαρμογές πληροφορικής στη διοίκηση και την οικονομία τη Λευκάδας, Ιωνίων Νήσων. Και γιατί δεν πας να παρακολουθείς συγκεκριμένη σχολή και κάνεις τα χαρτιά σου? Είναι οικονομικοί λόγοι, είμαι πολύ τεχνικογένεια και φέτος έδωσε και η αδερφή μου και μετά από 2 χρόνια έρχεται και άλλη μου αδερφή που είναι αριστείου σχεδίου και είναι πολλά τα έξω για την οικογένεια. Οπότε προτιμάς δηλαδή να έρθεις στις ακαδημίες θεωρώντας ότι υπάρχει σίγουρη επαγγελματική αποκατάσταση? Ναι, να προσπαθήσω, επειδή με τη Μυτιλήνη στο Πανεπιστήμιο Αιγαίο, να βγάλω εκεί πέρα κάποιο τμήμα και με μια διατριβή σε κάποιο μεταπτυχιακό να εργαστώ στο μέλλον. Είναι μια σχολή όπου έχει ανοιχτούς ορίζοντες και στη θάλασσα και στη στεριά. Είναι κάτι που μου αρέσει. Οι πρόγονοί μου είχαν ακολουθήσει το ίδιο επάγγελμα και ξέρω ότι είναι κάτι σίγουρο και αγαπάω τη θάλασσα διότι είμαι και από νησί. Από πού είσαι? Από εδώ, από τη Χίο. Ναι. Τελείωσες φέτος? Ναι, τελείωσα φέτος, το επαγγελματικό λύκειο στο Χίο. Έχεις έτσι αρκετά μόρια που θέλεις να πεις? Δεν ξέρω, πρέπει να βγουν πρώτα οι βάσεις και εκεί θα δούμε. Δεν μπορώ να σκεφτώ ακόμα τίποτα. Είναι πολλοί από τους μαθητές σου που έχουν επιλέξει να έρθουν να κάνουν τα χαρτιά τους στις ακαδημίες? Ναι, και πολλοί μαθητές μου από το σχολείο μου και πολλά παιδιά βλέπω ότι στρέφονται προς τη θάλασσα. Παιδί σας φαντάζομαι. Ναι. Από αυτός τελείωσε τώρα φέτος? Φέτος. Όχι φέτος, έδωσε δεύτερη φορά φέτος. Και γιατί επιλέγετε τη... Γιατί τον άρεσε, απότομα τον άρεσε. Εμένα δεν μ' αρέσει, αυτόν τον άρεσε. Αφού ήθελε αυτός να έρθει. Για ποιους λόγους σας είπε, τι σας είπε? Για δουλειά. Ότι είναι καλή δουλειά και εντάξει. Έχει λεφτά για δουλειά, ξέρω εγώ. Εσείς γιατί δεν συμφωνείτε? Γιατί δεν μ' αρέσει η θάλασσα. Προτιμώ να είναι εκεί κοντά. Από πού είσαστε? Όχι, Μυτιλήνη. Και ήρθατε από τη Μυτιλήνη να κάνετε Ναι, χαρτιά? γιατί τα χαρτιά του. Έχει περάσει τα οικονομικά της Θεσσαλονίκης, αλλά δεν θέλει να πάει. Πέρασε δηλαδή, Ναι, είδε πανέγγιες έδωσε. Τώρα πώς γύρισε τα μυαλά έτσι, δεν έρθει εδώ. Εγώ δεν το εγκρίνω με τίποτα, αλλά τι να κάνει, μεγάλος πια είναι. Έχει πιθανότητες, έχει έτσι αρκετά Ναι, μόρια? έχει, πώς είναι, έχει. Έχει και αγγλικά, έχει από όλα. Σας φοβίζει η θάλασσα εσάς? Όχι, δεν μπορεί να μ' αρέσει τα ταξίδια, ξέρω εγώ. Να θέλω να είναι τα παιδιά κοντά. Οι αιτήσεις για εισαγωγή μέσω πανελλαδικών είναι μέχρι τη Δευτέρα. Με απολυτήριο Λυκείου είναι μέχρι τις 31 Ιουλίου. Αυτή τη στιγμή, μέχρι σήμερα, έχουν έρθει γύρω στα 130 άτομα και έχουν υποβάλει αίτηση και για τις δύο περιπτώσεις και αναμένεται ο αριθμός να αυξηθεί πάρα πολύ τις επόμενες ημέρες. Γιατί πάντα οι υποψήφοι με απολυτήριο Λυκείου είναι πολύ περισσότεροι παρά το μέσω πανελλαδικών. Μάλιστα. Πόσοι είναι περίπου οι μαθητές που θα μπουν στην Ακαδημία? Ναι, για τη Σχολή Μηχανικών φέτος προβλέπονται 77 άτομα με κάποιες μεταγραφές ή με κάποιους που πιθανόν έχασαν τη χρονιά τους να φτάσουμε τους 90 πρωτοετής. Τις 400 έφτασαν οι αιτήσεις εγγραφής ή επανεγγραφής παιδιών στους βρεφονιπιακούς σταθμούς που λειτουργεί το νομικό πρόσωπο του Δήμου Χίου, με τα αποτελέσματα να αναμένονται μέχρι και το τέλος του μήνα, ενώ στο τελευταίο Διοικητικό Συμβούλιο του νομικού προσώπου καθορίστηκε και ο πίνακας μοριοδότησης. Πάντως, ο αριθμός των αιτήσεων που θα γίνουν δεκτές θα εξαρτηθεί από τον αριθμό των εργαζόμενων και συγκεκριμένα των βρεφονιπιοκόμων που θα απασχοληθούν την επόμενη χρονιά στο Δήμο, μιας και υπάρχουν 3 αποχωρήσεις εκπαιδευτικού προσωπικού.
Θα προσπαθήσουμε να αναπληρώσουμε τα κενά μέσα από τα προγράμματα της κοινοφελούς εργασίας και τις 8μηνες συμβάσεις που θα έχουμε στο Δήμο, λέει ο πρόεδρος του νομικού προσώπου Μικές Γιαννάρας, επισημένοντας ότι στόχος είναι να ισχύσουν τα περσινά αριθμητικά δεδομένα, όταν 300 περίπου παιδιά έγιναν δεκτά και φοιτήσαν στους 8 βρεφονιπιακούς σταθμούς που λειτουργεί το νομικό πρόσωπο. Όντως, παρά το γεγονός ότι υπάρχει κρίση, ίσως υπάρχουν κάποιοι λένε και λιγότερες δουλειές, παρόλα αυτά γύρω στους 400 εργαζόμενα ζευγάρια, διότι πρέπει και οι δύο γονείς να εργάζονται, κατέθεσαν αίτηση στο νομικό πρόσωπο για να μπορούν τα παιδιά να έρθουν στους παιδικούς και βρεφονιπιακούς σταθμούς. Αυτό είναι λίγο, υπάρχει μια σχετική αύξηση σε σχέση με τα περσινά δεδομένα. Οι αιτήσεις είναι, όπως είπα, περίπου 400 και κάνουμε μια προσπάθεια. Έχω την εντύπωση ότι εν τέλει κάποιοι θα αποσυρθούν γιατί ίσως πάνε σε κάποιους άλλους παιδικούς σταθμούς ή σε κάποιους συγχρηματοδοτούμενους. Πιστεύω να καλύψουμε τα περσινά δεδομένα που ήταν περίπου πλησίαζαν τα 300 παιδιά, 290, λίγο λιγότερο, λίγο περισσότερο, ξέρετε, εκεί λίγο παίζει. Αλλά θα εξαρτηθεί ακριβώς, πολύ σωστά το βάζετε, από το γεγονός των εργαζομένων, δηλαδή την πραγματικότητα που αντιμετωπίζουμε εδώ. Ήδη υπάρχει μια απώλεια σε εργαζόμενους με δεδομένο ότι υπάρχουν άδειες κύσεως, κάποιες μεταθέσεις, κάποιες μετακινήσεις. Τέλος πάντων, υπάρχουν κάποια τέτοια ζητήματα τα οποία θα μειώσουν το προσωπικό, όμως ευελπιστούμε μέσω των 5 μήνων, αλλά και άλλων. Έχουμε ζητήσει και κάποιες θέσεις συμβασιούχων, να μπορέσουμε να καλύψουμε έτσι ώστε να μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε ή δυνατόν, αυτός είναι ο στόχος μας, όλους τους γονείς που έχουν τις προϋποθέσεις, επαναλαμβάνω, έτσι ώστε να μπορούν να αφήσουν το παιδί τους στα σίγουρα χέρια των εργαζομένων εδώ στους παιδικούς σταθμούς. Μία ακόμα πυρκαγιά που ξέσπασε από την ίδια αιτία, συγκεκριμένα υπολείμματα καύσης καλλιεργειών, σημειώθηκε σήμερα στις 10:30 το πρωί στην περιοχή του Κάμπου, κοντά στον ποταμό του Κοκαλά. Χάρη στην άμεση επέμβαση της πυροσβεστικής που έφτασε στο σημείο με 2 οχήματα και 10 άνδρες, η φωτιά τέθηκε γρήγορα υπό έλεγχο, κάνοντας τάχτη μόλις 100 τετραγωνικά μέτρα γεωργικής έκτασης. Να πούμε ότι ο υπέτειος της φωτιάς συνελήφθη και οδηγήθηκε στο ακριτικό τμήμα της πυροσβεστικής στα πλαίσια του αυτόφορου, ενώ οι άνδρες της υπηρεσίας για μία ακόμα φορά επισημαίνουν ότι απαγορεύεται το άναμα πυρκαγιάς για οποιοδήποτε λόγο στην Ύπαιθρο την αντιπυρική περίοδο που διανύουμε. Τώρα, την αγανάκτηση των πολιτών για τα απλησίαστα αεροπορικά εισιτήρια που καθιστούν απαγορευτική την μετακίνηση του κόσμου από την Χίο προς την Αθήνα και αντίστροφα με απευθείας πτήση, επισημαίνει με επιστολή του κυρίως προς τον Υπουργό Μεταφορών Κωστή Χατζηδάκη ο Αντιπεριφερειάρχης Κώστας Γανιάρης, υπογραμμίζοντας μάλιστα ότι το κόστος για να μεταβεί κάποιος από τη Χίο προς την Αθήνα μέσω της Μύρνης είναι πολύ χαμηλότερο. Συγκεκριμένα, μετά από έρευνα τιμών που έγινε στο διαδίκτυο, αποδεικνύεται ότι η διαδρομή Χίου-Αθήνας με απευθείας πτήση της Ολυμπιακής μετεπιστροφής κοστίζει 265,64 ευρώ, ενώ την ίδια ημέρα για να πάει κάποιος από τη Χίο προς την Αθήνα μέσω της Μύρνης θα πληρώσει συνολικά, μαζί με τα ακτοπλοϊκά εισιτήρια για Τσεσμέ και το λεωφορείο για Σμύρνη, 226 ευρώ. Η ελεύθερη αγορά δεν μπορεί να είναι και ασίδωτη, λέει χαρακτηριστικά ο κύριος Γανιάρης, επισημαίνοντας ότι η πολιτεία οφείλει να προστατέψει τους πολίτες της Χίου και να παρέμβει στην κατεύθυνση του εξορθολογισμού των τιμών. Κοιτάξτε, όπως γνωρίζει όλοι οι πολίτες της Χίου οι οποίοι ταξιδεύουν από και προς Αθήνα, βιώνουν μια δραματική κατάσταση η οποία έχει να κάνει με το κόστος των αεροπορικών εισιτηρίων, τα οποία φτάνουν να είναι περίπου ένας μηνιαίος μισθός. Καταλαβαίνετε ότι με τέτοια αεροπορικά εισιτήρια είναι αδύνατον να έχουμε αυτό το πολυπόθητο τουριστικό ρεύμα προς τη Χίο. Καταλαβαίνετε ότι πρέπει να υπάρξει μια καθοριστική παρέμβαση από την πολιτεία έτσι ώστε να εξορθολογιστεί αυτό το κόστος ταξιδιού από και προς την Αθήνα. Είναι κάτι το οποίο νομίζω η Χίος το δικαιούται, η Χίος το απαιτεί, όπως επίσης και όλα τα νησιά του Αιγαίου, τα οποία βρίσκονται σε ανάλογη μοίρα με την δική μας. Εγώ έκανα μία έρευνα μέσα από το διαδίκτυο
και σας πληροφορώ και έχω τα στοιχεία ότι την ίδια ημέρα η μετάβαση προς Αθήνα μέσω Σμύρνης είναι πολύ φθηνότερη. Καταλαβαίνετε ότι αυτό το πράγμα πρέπει να λήξει. Εγώ έχω στείλει μία ανάλογη επιστολή, την οποία την κοινοποιώ προς τον Υπουργό Μεταφορών, προς τους βουλευτές της Χίου, προς τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, προς τις Ολυμπιακές Αερογραμμές, προς τον Περιφερειάρχη, προς τον Πρόεδρο του Περιφερειακού Συμβουλίου, προς την κυρία Λύκου, και καταλαβαίνετε ότι αυτό το πράγμα πρέπει να αποτελέσει ένα σημείο στο οποίο όλοι θα συμφωνήσουμε και θα διεκδικήσουμε φθηνότερο κόστος μεταφοράς. Πλήθος κόσμου, φίλοι και συνεργάτες, συνάδελφοι αποχαιρέτησαν τον Γιάννη Μουρούνα που έφυγε ξαφνικά από τη ζωή σε ηλικία 53 χρόνων από ανακοπή καρδιάς μέσα στο μικρό ιστιοπλοϊκό σκάφος του που έπλεε ανοιχτά των λιμνιών το βράδυ του Σαββάτου. Η εξόδιος ακολουθία έγινε εχθές το απόγευμα από την Αγία Μαρίνα Καλοπλήτου, όπου βρίσκεται και το πατρικό σπίτι του Γιάννη Μουρούνα. Να σημειωθεί ότι η οικογένειά του, αντί για στέφανα, ζήτησε τα χρήματα να διατεθούν στο Σύλλογο Καρκινοπαθών Χίου και στο Διονύσιο Οικοτροφείο. Να αλλάξουμε τώρα θέμα και κλίμα. Συμπληρώνω μηχανογραφικό επιλέγω Αιγαίο είναι ο τίτλος της νέας υπηρεσίας που προσφέρει στους υποψήφιους φοιτητές και φοιτήτριες στο Γραφείο Διασύνδεσης του Πανεπιστημίου Αιγαίου. Η δράση ωφελεί τους απόφοιτους σε θέματα ακαδημαϊκού προσανατολισμού και επαγγελματικής αποκατάστασης μέσω της λειτουργίας ειδικής τηλεφωνικής γραμμής και ενημέρωσης του κοινού. Στόχος μας είναι να στρέψουμε τα παιδιά του Αιγαίου στις σχολές, τα τμήματα και τα μεταπτυχιακά προγράμματα που λειτουργεί το Πανεπιστήμιο Αιγαίου, λέει ο πρίτανης Πάρης Τσάρτας, εντάσσοντας τη συγκεκριμένη ενέργεια στο γενικότερο πλαίσιο πρωτοβουλειών για τη σύνδεση του Πανεπιστημίου Αιγαίου με τις τοπικές κοινωνίες όπου λειτουργούν τα τμήματά του. Ακούστε, έχουμε αποφασίσει και έχουμε προωθήσει ακριβώς τη δημιουργία μιας υπηρεσίας, καλά τη λέτε, αλλά ουσιαστικά είναι μια καινούρια δράση, ας την πω έτσι, του Πανεπιστημίου, η οποία προσπαθεί όχι μόνο για όσους τώρα θα συμπληρώσουν το μηχανογραφικό, αλλά ευρύτερα να απευθυνθεί στην κοινωνία των νησιών. Και εξηγούμε, υπάρχει μια χαμηλή σε ποσοστά παρουσία παιδιών που προέρχονται από τα νησιά του Αιγαίου στο Πανεπιστήμιο. Αυτό θέλουμε να βελτιωθεί. Κανένα πανεπιστήμιο δεν μπορεί να ριζώσει σε καμία περιφέρεια του κόσμου εάν δεν έχει αρκετά υψηλά ποσοστά από τους ανθρώπους οι οποίοι κατάγονται από την περιφέρεια που βρίσκεται. Πάντως, άρα το πρώτο ζήτημα για μας είναι αυτό. Έτσι. Το τελευταίο χρόνο είχε κάπως αλλάξει, με αφορμή βέβαια και την οικονομική κρίση, είχε αλλάξει λίγο η εικόνα αυτή. Δεν ξέρω ποια είναι τα στοιχεία που εσείς έχετε. Δεν έχει να κάνει αυτό με την οικονομική κρίση, έχει να κάνει με τους κατοίκους, ας πούμε, της Χίου, της Άμμου, της Ρόδου, οι οποίοι σε υψηλό ποσοστό, τα παιδιά μάλλον των κατοίκων, επιλέγουν πανεπιστήμια εκτός περιφέρειας. Δεν επιλέγουν σε υψηλά ποσοστά το Πανεπιστήμιο Αιγαίου. Εμείς θέλουμε λοιπόν αυτό να αυξηθεί. Άρα να δημοσιοποιήσουμε και να κάνουμε όσο το δυνατόν πιο γνωστό το Πανεπιστήμιο στις κοινωνίες των νησιών. Γι' αυτό και βγήκε ένα δελτίο τύπου, το οποίο έξω από το ζήτημα της επιλογής μέσω μηχανογραφικού παιδιών που δώσαν πανελλαδικές του Πανεπιστημίου Αιγαίου, εξηγούμε και επιπλέον δημοσιοποιούμε στον τοπικό πληθυσμό ότι έχουμε τον εξής αριθμό μεταπτυχιακών, που επίσης είναι πολύ σημαντικός και θα θέλαμε να επιλέγονται από τους ντόπιους. Έχουμε για πρώτη χρονιά πολύ μεγάλο αριθμό θερινών σχολείων, που επίσης μπορούν να επιλέγονται από τους ντόπιους, και από το Σεπτέμβριο θα ξεκινήσουμε και σειρά σεμιναρίων σε πολλά και διαφορετικά θέματα μέσα από το πρόγραμμα Πολυνησιωτικότητα. Θέλω λοιπόν να καταλήξω ότι μας ενδιαφέρει πρώτον το μηχανογραφικό πρώτα απ' όλα, αλλά ευρύτερα να εξηγήσουμε στους τοπικούς πληθυσμούς ότι έχει μεγάλη σημασία να επιλέγουν σε κάποιες περιπτώσεις και να μάθουν κυρίως ποια είναι τα δεδομένα του Πανεπιστημίου Αιγαίου. Διότι αυτό είναι μείζον ώστε να μπορούμε να είμαστε όσο το δυνατόν πιο οργανωμένοι και σε εισαγωγικά δυνατοί. Αυτό είναι το ζητούμενο. Μάλιστα. Όσον αφορά επειδή αναφερθήκατε και στα μεταπτυχιακά, έχουμε επειδή τα περισσότερα τα περισσότερα προγράμματα μάλλον που λειτουργούν στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου χρειάζεται να πληρώσουν έτσι οι ενδιαφερόμενοι. Έχουμε, αν δεν κάνω λάθος, έχουν μειωθεί οι τιμές. Σε πολλές περιπτώσεις έχουμε μειώσει τα διδάκτρα, σχεδόν σε όλες. Υπάρχουν δυνατότητες κάποιος να πληρώνει με
τρόπο που είναι ουσιαστικά επιμερισμένος, μορφή δόσεων δηλαδή. Αυτό ήδη έχει ξεκινήσει εδώ και 1-2 χρόνια. Και αυτό είναι ό,τι μπορούμε παραπάνω να κάνουμε. Διότι τα όποια δίδακτρα στηρίζουν υποδομές και ανθρώπινο δυναμικό. Δεν υπάρχουν δίδακτρα δηλαδή, για να είμαι σαφής, τα οποία πηγαίνουν σε αμοιβές, για παράδειγμα ΔΕΠ. Δεν το έχουμε αυτό. Άρα έχει σημασία να παραμείνουν, διότι το κράτος εδώ και αρκετά χρόνια δεν πληρώνει χρήματα για τα μεταπτυχιακά των πανεπιστημίων. Μουσική βραδιά με τίτλο «Χοροδιακό συναπάντημα Χίου Αιγείου» θα πραγματοποιηθεί την Παρασκευή στις 8:30 το βράδυ στο Ομήριο υπό την αιγίδα του νομικού προσώπου του Δήμου και θα πάρουν μέρος η Δημοτική Χοροδία Χίου και η Δημοτική Χοροδία του Αιγείου. Η ελληνική εταιρεία ΟΗΣ Υγείας και η δεύτερη μευτική γυναικολογική κλινική του Πανεπιστημίου Αθηνών διοργανώνουν εκδήλωση ιατροκοινωνικού περιεχομένου. Στο πλαίσιο της εκδήλωσης αυτής θα δοθεί διάλεξη με θέμα γυναίκα και υγεία, ενώ θα γίνει διάλεξη και για τα θεραπευτικά ιερά της αρχαιότητας. Η εκδήλωση θα γίνει το Σάββατο στις 7:30 το απόγευμα στο Ίδρυμα Μαρίας Τσάκους και η είσοδος είναι ελεύθερη για το κοινό. Το Σάββατο, με πρωτοβουλία του Σωματείου Συνταξιούχων ΝΑΤΟ Βροντάδος, θα τελεστεί επιμνημόσυνη δέηση στη μνήμη των αποθανόντων βρονταδουσίων ναυτικών. Η επιμνημόσυνη δέηση θα γίνει στον Ιερό Ναό Αγίου Νικολάου στο Βροντάδο. Συναυλία, 2 βραδιές μάλλον, με την Ελένη Τσαλιγοπούλου θα πραγματοποιηθούν το Σάββατο και την Κυριακή στο Σύτρους στον Κάμπο στα πλαίσια των πολιτιστικών εκδηλώσεων του Σύτρους. Παράλληλα να πούμε το Σάββατο ότι έχουμε συναυλία και του Λουδοβίκου των Ανογείων στην πλατεία των Ολύμπων. Η βραδιά θα ξεκινήσει στις 10 το βράδυ σε διοργάνωση του Μεζοδοπολίου Αμέθιστος. Την Κυριακή θα τελεστεί αρχιερατική Θεία Λειτουργία στον Ιερό Ναό Αγίου Βασιλείου στο Δημοτικό Κήπο, ιερουργούντος του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη Χίου, Ψαρών και Ινουσών. Την Κυριακή στις 8 το βράδυ στην Καλυμασιά θα παρουσιαστεί η δουλειά που έγινε φέτος από τα πολιτιστικά εργαστήρια του Σωματείου Πρόοδος Καλυμασιάς. Να περάσουμε να δούμε και μία είδηση από την αθλητική επικαιρότητα. Την Τετάρτη 18 του Ιούλη στις 7 το απόγευμα θα πραγματοποιηθεί η ετήσια Γενική Συνέλευση της ΕΠΣ Χίου στα γραφεία της στην Οδό Αγίων Αποστόλων 17. Να ρίξουμε και μια ματιά στον καιρό για αύριο που αναμένεται έθριος με τη θερμοκρασία να κυμαίνεται από 26 έως 34 βαθμούς Κελσίου και μέτριους βόρειους ανέμους με ένταση που θα φτάνει τα 5 μποφόρ. Απογευματινές και βραδινές ώρες θα επικρατήσουν οι ίδιες συνθήκες με έθριο καιρό, θερμοκρασία που θα αγγίξει τους 29 βαθμούς Κελσίου και διατήρηση των ανέμων από βορειοδυτική κατεύθυνση και ένταση μέχρι και 5 μποφόρ. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το τοπικό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση της Πατρίδας. Από εμάς, καλό σας βράδυ.